αλλά και τα άλλα τα εξωτικά που κάνει ο Βασίλης ο Τράκος και τον καλωσορίζουμε. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθες. Ήταν πολύ ευτυχή συγκυρία που σε πετύχαμε εδώ, γιατί είσαι εκπαιδευτής καταδύσεων που δραστηριοποιείσαι στη Σκύρο. Ακριβώς. Είχαμε τη χαρά να τα πούμε και πέρσι πάλι για ένα τηλεοπτικό γύρισμα. Ποιος καλός άνεμος έφερε στην Αθήνα τώρα που η σεζόν έχει ξεκινήσει τουριστική και θα έπρεπε να είσαι στο νησί? Με βρήκατε σε μια μεταβατική περίοδο που έρχομαι από τα εξωτικά μέρη, όπως είναι οι Μαλδίβες. Ναι. Κάνω μια στάση στην Αθήνα για να μείνουμε λιγάκι εκτός νερού. Απαιτείται έτσι 10 μέρες το χρόνο. Και μετά φεύγουμε κατευθείαν για το νησί. Στις Μαλδίβες τι ακριβώς έκανες? Στις Μαλδίβες ήμουν εκπαιδευτής καταδύσεων, όπως είμαι και εδώ, αλλά κυρίως οδηγός καταδύσεων. Δηλαδή σε ένα καταδυτικό κρουαζιερό πλοίο, για να το πούμε με απλά λόγια. Συνοδεύαμε δίτες οι οποίοι ταξίδαν μέχρι εκεί για να θαυμάσουν πολύ ωραία πράγματα. Μεγάλα ψάρια, καρχαρίες, βαλαινοκαρχαρίες. Κάτσε εδώ τώρα. Ναι. Εδώ μένουμε. Καρχαρίες τι εννοείς? Δηλαδή είσαι με τις μπουκάλες σου, με τη στολή σου και έρχεται ο καρχαρίας και σε χαιρετάει? Μάλιστα ή το αντίθετο. Ή πηγαίνουμε εμείς και το χαιρετάμε. Ευτυχώς είναι μύθος ότι οι καρχαρίες έρχονται και τρώνε τους δίτες, γιατί αλλιώς θα είχαμε μεγάλο πρόβλημα. Α, είναι άλλη καρχαρία. Είναι από τους μύθους που σιγά σιγά αρχίζουμε και ξεπερνάμε. Είναι μύθος, όντως. Ναι. Γιατί καταγράφονται κάποιες επιθέσεις. Εντάξει, όχι σε αυτή την ταινία που τρώνε τα καράβια. Είναι ολόκληρο. Είναι όλα τα είδη. Είναι σε πολύ συγκεκριμένα μέρη, σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις και είναι πολύ πολύ λιγότεροι οι θάνατοι από αυτά που το κακό που προκαλούμε εμείς τα ζωντανά. Εσύ πώς βρέθηκες τώρα στις Μαλδίβες να είσαι και ως εκπαιδευτής, γιατί τώρα αυτό δεν το λες και συνηθισμένο. Θα μου επιτρέψετε να παραμείνουμε για λίγο εκεί, να μας πεις και για αυτή την εμπειρία και μετά να μας ταξιδέψεις και στη Σκύρο. Ενώ ήδη έχουμε ξεκινήσει να δουλεύουμε πάρα πολύ ωραίο υλικό, δικό σου. Είναι ένα όνειρο ζωής γενικότερα να γυρίσω τον κόσμο κάνοντας αυτή τη δουλειά. Είμαι πολύ τυχερός που κάνω αυτό το επάγγελμα. Και φέτος ο στόχος μου ήταν Μαλδίβες. Ενώ τα προηγούμενα χρόνια ταξίδευσα στην Ταϊλάνδη και δούλεψα εκεί πάλι σαν εκπαιδευτής. Οι Μαλδίβες μπορώ να πω ότι είναι ένας πολύ καλός προορισμός, είναι η Μέκα των καταδύσεων. Δεν είναι εύκολο να βρεις δουλειά. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Είχε αρκετό κόπο. Αλλά εντάξει, δοκιμαστήκαμε, δουλέψαμε αρκετά και έχει ανοίξει μια πολύ καλή πόρτα για τα επόμενα χρόνια. Καταρχήν βλέπουμε αυτά τα πλάνα τα οποία είναι ονειρικά. Εκεί λοιπόν ο βυθός έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Έχει τα πολύχρωματα ψάρια, τα κοράλια. Πράγματα που εμείς έχουμε άλλη ομορφιά. Θέλεις να μας πεις λίγο για το βυθό εκεί και για το βυθό το δικό μας, τις διαφορές και τις ομοιότητες? Μεγάλα ψάρια είναι αυτά που μας λείπουν ή τουλάχιστον αυτά που δεν φοβούνται τόσο εκεί, γιατί δεν απειλούνται τόσο από την υπεραλίευση την οποία έχουμε εμείς. Στο Αιγαίο μας. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως η Ελλάδα έχει φοβερές ομορφιές, κυρίως για τα ναυάγια, τα οποία είναι πολύ εντυπωσιακός ο αριθμός των ναυαγιών. Εσείς στη Σκύρο έχετε πολλά ναυάγια. Πες μας γι' αυτό, γιατί είναι σπάνιο, δεν το ξέρει ο κόσμος. Έχουμε και κάτι ναυάγια. Άλλο ακόμα καταδυτικό, έναν άλλο ακόμα καταδυτικό θησαυρό έχετε. Έχουμε βυθισμένα μεταλλεία, τα οποία είναι μια γερμανική εταιρεία που είχε ξεκινήσει στις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Ουσιαστικά σταμάτησε λίγο απότομα, οπότε οτιδήποτε υπάρχει από την δραστηριότητα εκεί έχει βυθιστεί σε έναν κόλπο, ο οποίος είναι ο κόλπος της Ατσίτσας με υπέροχα νερά, που μπορείς να κάνεις και μπάνιο. Και σε πολύ μικρό βάθος μπορείς να γνωρίσεις λιγάκι την ιστορία του νησιού σε αυτό το κομμάτι τουλάχιστον, βαγονάκια. Εσύ όταν μπαίνεις του γκρουπ των ανθρώπων που τους κάνεις την κατάδυση, που είναι οι τουρίστες, ξένοι τώρα, δεν μιλάμε για τους Έλληνες που έρχονται πιο τακτικά, προηγείται και εξιστόρηση του τι θα δούνε κάτω, μια ιστορική αφήγηση? Φυσικά. Πρώτα δίνουμε βάση στην εκπαίδευση και στην γνωριμία λιγάκι με το άθλημα. Έτσι, κάποια βασικά πράγματα πρέπει να γνωρίζουμε. Αυτό δεν το θεωρώ δεδομένο ότι γίνεται, γιατί το κάνουν όλοι. Εγώ λέω το τουριστικό κομμάτι, το οποίο δεν προβλέπεται στο αντικείμενο. Παρ' όλα αυτά έχει αναδείξει ένα πεδίο το οποίο είναι πρωτόγνωρο. Κι όμως κυρίως αυτό προβλέπεται, γιατί κάποιος μπορεί να δει κάτι το οποίο δεν γνωρίζει τι είναι. Οπότε καλό είναι να υπάρχει και ένα υπόβαθρο θεωρητικό, τι είναι αυτό που πρόκειται να δει, τι είναι αυτό που είδε, και ουσιαστικά προωθούμε την ιστορία και του τόπου και γενικότερα της Ελλάδος. Φανταζόμαστε ότι θα υπάρχουν πολλά επίπεδα, δηλαδή με την έννοια άλλο χώρο θα επισκέψεις με κάποιον αρχάριο που ξεκινάει, άλλο χώρο θα επισκέπτεσαι υδάτινο χώρο με κάποιον που είναι πολύ έμπειρος. Και δεν ξέρω κατά πόσο βαθμό, τι βαθμό επικινδυνότητας έχει αυτή η επίσκεψη. Μάλιστα, η επικινδυνότητα είναι, μπορούμε να πούμε, ελάχιστη. Είναι ένα άθλημα που θα μπορούσε να γίνει επικίνδυνο όταν δεν τηρούμε κανόνες. Το συγκρίνουμε πολλές φορές με την οδήγηση του αυτοκινήτου, την οποία τα νούμερα είναι πολύ τεράστια. Άρα είναι κάτι που το κάνουμε για αναψυχή, ακολουθούμε πάντα τους κανόνες.
Δουλεύουμε πάντα με τα πρότυπα της εκπαίδευσης και της ασφάλειας εννοείται. Και από εκεί και πέρα απλά χαλαρώνουμε και διασκεδάζουμε. Αυτό είναι περιήγηση. Πες μας λίγο τώρα στις Μαλδίβες, τι πρωτότυπο είδες που δεν το έχεις δει εδώ. Τι σε ξένησε, τι σε φόβησε, κάτι. Γιατί τώρα να μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες για το πώς σε προσλάβανε, εντάξει, το καταλάβαμε, ήταν δύσκολο. Πήγες, έκανες το interview σου, σε πήρανε. Πες μας εκεί αυτή την εμπειρία τώρα. Τι θα δει κάποιος που. Γιατί εμείς λίγο δύσκολο να πάμε στις Μαλδίβες. Στις Κύρο είναι πολύ πιο πιθανό να φτάσουμε μαζί και να κάνουμε μια ωραία κατάδυση. Μάλιστα. Τα ρεύματα, τα ισχυρά ρεύματα θα μπορούσα να ξεχωρίσω που έχουν μεγάλη διαφορά από την Ελλάδα και σε αυτό το θέμα είμαστε τυχεροί. Δηλαδή η Ελλάδα είναι πολύ εύκολες οι συνθήκες για να κάνει κάποιος κατάδυση. Επειδή έχει διάβια, το νερό είναι πολύ καθαρό και σχεδόν μηδενικά ρεύματα. Δηλαδή πολύ συγκεκριμένα μέρη με ισχυρά ρεύματα. Άρα μιλάμε για πολύ καλές συνθήκες, πολύ καλά σκηνικά. Γι' αυτό είναι είμαστε προστατευμένοι, είναι και το Αιγαίο, είναι και η Μεσόγειος ευρύτερα, είναι μια κοιλότητα ας πούμε. Ακριβώς. Αλλά από την άλλη μας λείπουν λιγάκι οι μεγάλοι πρωταγωνιστές όπως είναι αυτοί που παρακολουθούν. Εντάξει, δεν πειράζει, ας τους δούμε εμείς από εδώ τώρα τους Καρχαρίες. Αυτός ας πούμε να σου πω, είναι ακίνδυνος. Ναι. Αυτός ο Καρχαρίες λοιπόν... Εγώ το βλέπω και το φοβάμαι όμως ας πούμε, γιατί το βλέπω λίγο μεγάλο. Αυτό το βίντεο, γιατί η δουλειά μας σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο το καταδυτικό είναι να προφυλάσσουμε τους Καρχαρίες από τους δίτες, γιατί είναι τόσο φιλικοί που ο κόσμος πάει και τους χαϊδεύει, κάτι που γενικά δεν θέλουμε να κάνουμε, δεν θέλουμε να κουμπάμε κανένα είδος θαλάσσιας ζωής. Άρα προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο ότι δεν πρέπει να κουμπάμε τα ζωντανά. Είναι εντάξει, τόσο φιλικά. Αυτό είναι παρεμβολή στο οικοσύστημα τελικά. Έτσι. Δηλαδή, όταν έρχεται κάποιος και έρχεται και ο Καρχαρίας και έχει την τάση να πάει να κουμπίσει τον Καρχαρία και τον εμποδίζεται. Επειδή είναι πολύ περίεργοι και θέλουν να μας δουν ή να μας γνωρίσουν από λίγο πιο κοντά, προσπαθούμε να τους προφυλάξουμε γιατί. Παίρνοντας διάφορα πράγματα που δεν πρέπει, αγγίζοντάς τους, προσπαθούμε να τους προστατέψουμε. Αυτή δηλαδή κυρίως ήταν η δουλειά μας σε αυτό το σημείο που παρακολουθήσαμε πριν λίγο. Το να κρατήσουμε ασφαλείς τους Καρχαρίες. Έχεις ταξιδέψει στις Μαλδίβες, ήξερα για την Αίγυπτο. Πες μου σε ποια άλλα μέρη σπουδαίου καταδυτικού ενδιαφέροντος έχεις πάει στον πλανήτη και ποιο είναι αυτό που εσύ ξεχωρίζεις ως το πιο σπουδαίο, το πιο ωραίο. Μου αρέσει πολύ η Ταϊλάνδη, που δούλεψα και εκεί 2 χρόνια. Βέβαια, ο μαζικός τουρισμός αρχίζει και αλλοιώνει λιγάκι και το θαλάσσιο οικοσύστημα και γενικότερα την εικόνα. Οπότε, ο στόχος μου ήταν οι Μαλδίβες, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, επειδή είναι λίγο πιο απομακρυσμένο και λίγο πιο παρθένο μέρος όσον αφορά την κατάδυση και γενικότερα. Επειδή έχεις πολύ περιορισμένα πράγματα να κάνεις. Η Ερυθρά θάλασσα είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι για κατάδυση. Έχει πολύ υγιείς υφάλους και φοβερά ναυάγια επίσης. Έχει αυτή την κρίση τώρα στον τουρισμό, η οποία είναι εμφανής πλέον τα τελευταία 2-3 χρόνια. Έχουν πληγεί και δύσκολα θα επανέλθουν. Ναι. Και δυστυχώς ή ευτυχώς εκ των πραγμάτων η Ελλάδα γίνεται ακόμα πιο δυνατός προορισμός και για καταδύσεις. Να σου πω. Αυτό έχουμε... κάτι θέλω να ρωτήσω τον Βασίλη, γιατί έχει κάνει ένα όνειρό μου πραγματικότητα και πιστεύω ένα όνειρο των πιο γύρω μας των περισσότερων. Βασίλη, ζεις καλοκαίρι εδώ και 3 χρόνια. Μάλιστα. Δεν έχεις ξεκρεμάσει τα χειμερινά σου ρούχα. Είναι κάπου κλεισμένα. Ήταν όνειρο αυτό. Τα έχω πετάξει. Να φοράς καλοκαιρινά όλο το χρόνο. Έχω αποφασίσει να ζω μόνο καλοκαίρι. Δεν ξέρω για πόσο διάστημα. Και μέχρι στιγμής το έχω καταφέρει. Είναι πολύ καλή επιλογή. Σας το προτείνω να το κάνετε ανεπιφύλακτα. Και αυτό με αφορμή τη δουλειά μου και είναι ένας λόγος που ασχολούμαι κιόλας με αυτή τη δουλειά. Εκτός ότι είναι φοβερή, σου δίνει πολύ καλή ας πούμε, ηρεμία και επαφή με τη φύση. Σου δίνει τη δυνατότητα να ταξιδέψει, είναι πολύ εξωστρεφής. Τώρα έχεις πάει σε προορισμούς και έχεις εργαστεί που υπάρχει η συνείδηση τουριστική αυξημένη και δει η καταδυτική, γιατί γι' αυτό το αντικείμενο βεβαίως έχεις ταξιδέψει. Πες μας λίγο τώρα στη Σκύρο πώς προσεγγίζεται η δουλειά σου και από την τοπική κοινωνία και από την τουριστική κοινωνία που ασχολείται με αυτό και όλοι μεταξύ σας αλληλεπιδράτε. Και πες μας λίγα πράγματα και για το νησί σου βέβαια, το οποίο είναι ένα διαμάντι εκεί στις Σποράδες και που είναι και τόσο κοντά στην Αθήνα που οπωσδήποτε πρέπει κάποιος να επισκεφθεί. Και όπως τα διαμάντια είναι πολλές φορές κρυμμένο, πρέπει δηλαδή κάποιος να το αναζητήσει, να βρει τα ωραία πράγματα που έχει, γιατί έχει πολύ ωραία πράγματα, έχει μεγάλη ποικιλία, τόσο εκτός νερού, όσο και στη ξηρά. Η τοπική κοινωνία είναι πολύ ανοιχτή στο θέμα των καταδύσεων γιατί είναι μια καινούργια δραστηριότητα. Οπότε όλοι χαίρονται που υπάρχει κάτι καινούριο. Γίνονται μικρά και σταδιακά βήματα
για την τουριστική ανάπτυξη του νησιού. Ειδικά τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολλά πράγματα, όπως ο θαλάσσιος τουρισμός. Επειδή είναι ένα νησί για οικογένειες, Σκύρος, έχεις οικογένειες που έρχονται για καταδύσεις? Βέβαια, δουλεύουμε πάρα πολύ με οικογένειες. Αν δηλαδή δούμε τους εξοπλισμούς των καταδύσεων, είναι κάποιοι πάρα πολύ μικροί, ξεκινάνε από 8 ετών τα παιδιά. Δεν έχουν καμία αίσθηση του κινδύνου όπως έχουμε εμείς, οι λίγο μεγαλύτεροι. Οπότε παίζουν στο νερό, είναι κατενθουσιασμένοι. Και πολλές φορές και ολόκληρη η οικογένεια ασχολείται. Εσύ που τα ξέρεις λοιπόν, οι παραλίες σας, οι ιδιαιτερότητες του νησιού, τι κάνει τη Σκύρο να ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα πανέμορφα νησιά μας? Αυτό που μπορεί να ξεχωρίζει, όλα τα νησιά είναι πανέμορφα καταρχήν. Αλλά θα μπορούσα να πω ότι η ποικιλία είναι αυτή που ξεχωρίζει. Δηλαδή μπορείς να βρεις οτιδήποτε με πολύ καλή πρόσβαση. Θες να βρεις μια παραλία με περισσότερη ιδιωτικότητα. Ακόμα και μέσα στον Αύγουστο μπορείς να βρεις μια μικρή παραλία την οποία να είσαι μόνος σου με την οικογένειά σου. Αυτό είναι σπουδαίο που λες, ότι ακόμα και μέσα στον Αύγουστο που γίνεται χαμός παντού, αυτοί που αγαπούν την ηρεμία και θέλουν να ξεκουραστούν πραγματικά μπορούν να βρουν. Και είναι ένα νησί το οποίο έχει δύο όψεις. Το βόρειο τμήμα του είναι καταπράσινο και θυμίζει πραγματικά τις Ποράδες, τις υπόλοιπες, Σκόπελο και Άθο. Το δε νότιο τμήμα του είναι τραχή και άγριο και με μεγάλους ορεινούς όγκους που λες αμάν που είμαι τώρα, κάτι στις Κυκλάδες κατέβηκα. Το νότιο τμήμα είναι όλη η περιοχή, η Natura 2000 είναι προστατευόμενο μέρος, έχει δάσος φενταμιών, είναι μεταναστευτικό μονοπάτι για τα πουλιά και αναπαραγωγικός τόπος, ας πούμε, για το Μαυροπετρίτη παράδειγμα, που είναι ένα γεράκι που έρχεται από την Αφρική. Και είναι και ο φίλος μας ο Μαυροπετρίτης εκεί, το γεράκι, μα τι ωραία. Είναι η μεγαλύτερη αποικία παγκοσμίως. Τι ωραία. Μαύρο, και γενικότερα μπορείτε να βρείτε πολύ ωραία πράγματα. Πολύ καλό φαγητό, εγώ θα σημείωνα, μιας που στους Έλληνες αρέσει αρκετά. Μα είστε στην ελληνική πατρίδα που είσαστε ακόμα κορονάδος τώρα, Σκύρος. Βέβαια. Δηλαδή την είχα ξεχάσει, γιατί είναι μια πληροφορία που δεν θες να θυμάσαι. Όταν δεν έχεις τον αστακό μπροστά σου. Όταν, βέβαια, αυτό είναι το ένα κομμάτι, το θαλασσινό, γιατί είμαστε νησί, αναπόφευκτα. Αλλά θα έλεγα ότι είναι ένα μεγάλο κομμάτι του καλού φαγητού, του κρέατος, το οποίο η Σκύρος έχει μεγάλο όγκο σε εγωπρόβατα, κύριος πάνω από 20.000 μπορεί και περισσότερα εγωπρόβατα, άρα πάλι εκ των πραγμάτων. Λοιπόν και οι κρεατοφάγοι θα ευχαριστηθούν και οι ψαροφάγοι θα ευχαριστηθούν και είδες από αυτά που μας είπες τα πέντε στοιχεία, αυτό το φοβερό, η ποικιλία που μπορείς να βρεις σε ένα μικρό τόπο, έτσι. Και έχει και κάτι ακόμα πολύ ξεχωριστό το νησί, παρόλο που είναι ένα νησί που κινείται στους σύγχρονους ρυθμούς, διατηρεί πάρα πολύ αναλύωτη την λαϊκή παράδοσή του, με ενεργούς τεχνίτες διαφόρων επαγγελμάτων, που μπορείς να διδαχθείς, να μάθεις και βεβαίως να ψωνίσεις πράγματα τα οποία θα μεταφέρεις στο σπίτι σου. Ναι. Για αναμνηστικά και όχι μόνο, για πολύ χρηστικά αντικείμενα. Όπως είναι τα ξυλόγλυτα τα Σκυριανά. Βέβαια. Είναι ξεκουστά. Η κεραμική που έχει έρθει από τους πειρατές και κάθε ένας μάστορας έχει βάλει την πινελιά του. Σκέψε να πας μια ωραία γάστρα που είναι από το νησί και να βάλεις μέσα στην αστακομακαρονάδα που μου τη θυμήσατε τώρα και μου συγκινήθηκα. Εντάξει, εσύ λέγεται την αστακομακαρονάδα. Εγώ τώρα πήγα τα ξυλόγλυπτα, αυτά τα σαλόνια, τα ξυλόγλυπτα. Τα παραδοσιακά, τα ελληνικά, τρελαίνομαι. Τι μεγάλη τέχνη, τι σπουδαία τέχνη. Βέβαια και θέλει πολύ υπομονή. Κάποτε οι άνθρωποι είχαν χρόνο και υπομονή. Ακριβώς. Την υπομονή νομίζω ότι κατεβαίνεις στο νερό και το μαθαίνεις. Κάτι μας είχες πει πέρσι για τον ήχο του νερού, για τη σιωπή του νερού. Πιστεύω ότι είναι ένα είδος ψυχανάλυσης η κατάδυση, γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Επειδή αφήνεις την επιφάνεια, ουσιαστικά λίγα μέτρα από την ακτή. Είσαι σε μια άλλη διάσταση, πραγματικά. Δεν ακούς τίποτα παρά τις φυσαλίδες σου. Και ακόμα κάτι που δεν μπορούμε να το μεταφέρουμε εδώ είναι η αίσθηση της μηδενικής βαρύτητας. Δηλαδή ότι ξαφνικά χάνεις το βάρος σου και μπορεί μαζί να χάνεις και ό,τι σε ταλαιπωρεί, τα προβλήματα και τις σκέψεις τις πιο βαρύτες. Βυθίζονται αυτά μαζί με σένα, αλευθερώνεται όμως το σώμα μετά, όταν αφήνεις την μπουκάλα. Ποιος είναι ο επόμενος στόχος σου για να συνεχίσει το μακρύ καλοκαίρι, Βασίλη? Να πάρει το δίπλωμα στα Κινέζικα, νομίζω. Αυτή την πληροφορία μας έδωσε η κυρία. Γιατί ο άνθρωπος είναι πολυπράγμων και μαθαίνεις αυτή την εύκολη γλώσσα, από ό,τι κατάλαβα. Είναι μια τεράστια αγορά. Είμαι τυχερός που μαθαίνω αυτή τη γλώσσα. Είναι μια τεράστια αγορά οι Κινέζοι που πλέον αρχίζουν και ταξιδεύουν και κάνουν μάλιστα και πάρα πολύ έντονα κατάδυση. Έχω πλαγεί με αυτό. Και ο λόγος που έχω έρθει στην Αθήνα είναι αυτό στην πραγματικότητα. Θα δώσω εξετάσεις για κάποιο φυγείο. Καλή επιτυχία. Εμείς είναι το μόνο που ξέρουμε και σιλά που είναι η Ελλάδα.
Επόμενος προορισμός, έλα να ονειρευόμαστε ένα μακρύ καλοκαίρι μαζί σου. Επόμενος προορισμός μετά τη Σκύρο, φυσικά μόλις αρχίζει και χειμωνιάζει, ναι. Που είμαστε σαν τα μεταναστευτικά πουλιά. Πού θα πας, παιδί μου, να ξεχειμωνιάσεις? Θα ήθελα να πάω στο Παλάου την επόμενη σεζόν, αλλά το έχω αφήσει έτσι σαν στόχο. Είναι κάπου εκεί πέρα στον ειρηνικό. Κοίτα, ο Βασίλης Τράκος είναι ένας σύγχρονος μαυροπετρίτης που θα φύγει μόλις τελειώσει αυτό το καλοκαίρι να πάει σε ένα άλλο τόπο που είναι καλοκαίρι. Άκου να σου πω, θα σου βάλουμε GPS όπως βάζουν στα πουλιά. Σε βρίσκουμε, θα απελευθερώσουμε. Καλή επιτυχία στις εξετάσεις, Βασίλη. Να είσαι καλά και με το πτυχίο αγκαλιά. Χαρήκαμε πολύ που είσαι κοντά μας. Να είστε καλά.